Με 5,33 ευρώ το κιλό θα αρχίσουν να δηλώνονται λαγοκέφαλοι ακόμα και στην Πίνδο. Πάμε να δούμε τι σκέφτηκε πάλι η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων ανακοίνωσε επιδότηση 5,33 ευρώ το κιλό για κάθε λαγοκέφαλο που ψαρεύεται στις περιοχές του Νότιου Αιγαίου και της Κρήτης. Αλήθεια τώρα, στη χώρα που πριν λίγους μήνες μιλούσαμε για το σκάνδαλο ΠΚΠ και για τα 7 εκατομμύρια πρόβατα που δηλώθηκαν στην Κρήτη, πάμε τώρα να καταμετρήσουμε κιλά ψαριών και μάλιστα έναντι αμοιβής. Καταρχάς, ποιος θα ζυγίζει, ποιος θα ελέγχει και κυρίως ποιος μας εγγυάται ότι στη ζυγαριά θα μπαίνουν μόνο λαγοκέφαλοι και όχι πέτρες, λάστιχα, φύκια και ό,τι άλλο μπορεί να βάλουν εκεί μέσα. Ενδεικτικά, ο ένας τόνος θα επιφέρει 5.330 ευρώ. Καλό μηνιάτικο, έτσι. Κάτι μου λέει ότι πρόκειται να δούμε το επόμενο διάστημα τόνους αλλιεμένων λαγοκεφάλων από τα ελληνικά νερά σε τέτοιο νούμερο που θα φέρει παγκόσμια έλλειψη του λαγοκέφαλου. Εσείς θα βγάλετε κάνα κιλό λαγοκέφαλου φέτος το καλοκαίρι? Γράψτε μας στα σχόλια τη δική σας γνώμη.